Γεια παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα παίζουμε Adopt Me για δεύτερη φορά με σκοπό να πάρουμε μια νέον χελώνα. Ελπίζω να έχετε διασκέδαση εδώ και καλή μου επιτυχία. Ο μπρο είναι πλούσιος εδώ πέρα. Τι εννοεί ότι είναι ήδη σε trade? Είναι ήδη. Δεν φαίνεται να είναι σε trade ρε παιδιά. Άμα και Stupid Dragon έχει κάτι καλό αυτός. Αυτά που έχω τώρα είναι αυτά και κάνω overpay για την νέον χελώνα με βάση του LV Bread. Γιατί θα πάει διπλάνο, ακόμα δεν με είδα ρε. Yeah. No, no. Right there. I think either there. Ach, please, σε παρακαλώ, πες ναι. Αχ, θέλω. Πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Εδώ μόνο καιρό μου για καγκουρό και άλλα πράγματα. Νομίζω ότι αυτό θα ήταν win για μένα. Γενικά επειδή το unicorn τώρα έχει χάσει λίγο value. Δηλαδή από 31 πήγε σε 23. Δηλαδή σε ένα χρονοδιάστημα 2 μερών. Μπορώ να διαλέξω άμα θέλει. Κοιτάω εδώ έχει ένα ελέφαντάκι, αλλά νομίζω ότι θα ήταν over. Ας ελπίσουμε ότι θα το κάνει. Ευχαριστούμε. Οκ, αυτός είναι πολύ ευγενικός. Του λέω τι κάνω τώρα. Τι είναι το consent? Αλήθεια για τώρα. Τι είναι? Ναι, ωραίο. Ναι. Οκ. Έτσι, τέλος πάντων. Θέλω καγκουρό. Για το μονόκερο μου. Δεν το έκανε, δεν είναι καν fly ride. Κάτι που που δεν μου ατυχεί, αλλά οκ. Ένα γλυκό παπί. Γιατί όλοι έχουν τόσα καλά avatar εκτός από μένα? Αυτός έχει το DP μου. Ρε, πώς το έχει? Δηλαδή αυτό δεν καταλαβαίνω. Του στέλνω trade, αλλά δεν του δείχνει κάτι. Green Dragon. Κάποιος θέλει να κάνει offer, επιτέλους. Πόσο είναι το hype, CEO? Δεν νομίζω ότι θα έκανα αυτό ρε μπρο μου. Να κάνω αυτό. Τι αξίζει αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή έχω δει τόσους πολλούς να το τρεϊντάρουν και περιμένουν για overpay. Δηλαδή τι είναι τόσο καλό, δηλαδή αυτό δεν μπορώ να καταλάβω ρε μπρο. Ok, αυτός φλεξάρει τώρα. Μακάρι να είχα αυτό. Peppermint, πιγκουίνο. Πώς λέγεται αυτό ρε? Οκ. Αυτή είναι μία κατσίκα, μου φαίνεται. Άμα είναι θέλω και ads. Νομίζω ότι είναι πάντως. Γιατί υπάρχει κότα εδώ πέρα, συγγνώμη δηλαδή. Ζωολογικός κήπος είμαστε. Σωστός και Παναγιά. Οκ, όχι. Δεν έχει κάτι εδώ πέρα. Οκ, να τρεϊντάρω αυτόν. Θέλω την αγελάδα του που θα κάνω underpay. Μην με ρωτήσετε γιατί όμως. Ναι. Οκ, remove. Δεν θέλω το... όχι, δεν ήθελα να πατήσω αυτό. Όχι, όχι, no. Ναι, όχι. Θέλω την αγελάδα. Οκ. Για κάποιον λόγο το ελάφι αυτό αξίζει παραπάνω από την αγελάδα. Που δεν βγάζει σημασία. Αχ, τι θέλει να βάλω? Δεν θέλει τον μονόκερο. Τι θέλει το καγκουρό μου? Αυτό είναι το επόμενο καλύτερό μου. Το σκέφτεται. Αυτό θα ήταν win για μένα. Νομίζω ότι σε αξίζω περίπου ένα λεπτό. Το καγκουρό είναι περίπου 18 και η πολική αρκούδα πόσο είναι? 6,5. Δηλαδή δίνω 24,5 για 31.
οκ, win. Win. Οκ, το κάνω. Please, but accept. But accept, λέμε. Γιατί πρέπει να είναι τόσο δύσκολη αυτή η γυναίκα. Τι εννοεί να βάλω κι άλλο. Δηλαδή, πώς είναι... Δηλαδή, τι άλλο να βάλω. Μετά έχω το Swan. Άμα θέλει αυτό, οκ. Αλλά αυτό λιγότερο είναι, δεν είναι. Τα μαθηματικά με έχουν ξεχάσει τελείως. Όχι, δεν βάζω κι άλλο. Γιατί να βάλω κι άλλο. Οκ, με radar μια λέξη. Γεια σου λέξη. Όχι, δεν θέλω. Το πώς το λένε, το slot. Πιγκουίνο. Αυτή η γυναίκα είναι πλούσια. Ένα λεπτό. Το δικό μου είναι full grown. Η πολική μου αρκούδα. Και αυτό το κορίτσι δεν με αφήνει καν. Να τρέιντάρω κάποιον. Δηλαδή είμαστε δηλαδή. Όχι ευχαριστώ, δεν έχεις κάτι ενδιαφέρον. Γεια σου. Κάνει accept. Οκ, νομίζω ότι θα τρέιντάρω για 3 αρκτικές αλεπούδες. Και θέλω candy corn ή... Το δικό μου full grown είναι. Αξίζει να κάνω neon όμως. Δηλαδή αυτό είναι το ενδιαφέρον. Βάλ τα όλα και τα 3. Τα θέλω όλα. Οκ. Βάλ τα. Βάλε, είπαμε. Οκ, τι αξίζει περισσότερο. Νομίζω το candy corn αξίζει περισσότερο. Άντε. Βάλε και τη τελευταία πολική αρκούδα. Μετά το κάνω, φυσικά. Οκ, άμα την βάλει νομίζω ότι θα το κάνω, επειδή... Άμα η κάθε μία είναι περίπου... όχι, δεν θέλω μότσι μιάου. Θέλω την πολιτική Fox. Οκ, έβαλε κάτι που θέλω. Γι' αυτό νομίζω ότι θα το κάνω. Ένα λεπτό να κάνω τα μαθηματικά στο μυαλό μου. Νομίζω είναι νίκη. Οκ, το κάνω. Γιατί όχι. Οκ. Παιδιά, είναι καλό ή κακό trade. Νομίζω είναι win, αλλά δεν ξέρω το value. Το νέο unicorn όμως έχει πέσει λίγο. Να το κάνω ή όχι. Αφού είναι win για μένα. Καλά, θα το κάνω. Άμα μου δώσει και αυτό το καγκουρό του, μια χαρά είναι. Απλώς να κρατήσει. Δεν ξέρω, ήταν win ή όχι, παιδιά. Δεν ξέρω καν. Άμα έχει επιμείνει το candy corn στην αξία του 7 με 8, ναι, αλλά νομίζω μετά όχι. Θέλω να φτιάξω μια πολική αρκούδα neon. Αλλά για να κάνω offer. Είναι στο trade. Αυτός έχει πολική αρκούδα. Γιατί δεν κάνει trade. Βοήθεια. Πράγματι έκανα win or ή lose, παιδιά. Αλλά είμαι πολύ χαρούμενος, δηλαδή, δεν μπορώ να πω. Είναι πολύ αξιολάτρευτα. Δεν είμαι καν θυμωμένος. Δηλαδή, οκ. Άμα πάρω και το καγκουρό θα είναι win, αλλά άμα όχι μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλο. Θα το κάνει γι' αυτό. Πες, νομίζω ότι είναι over λίγο. Είναι και δίκαιο. Το κάνει. Σε παρακαλώ, κάνε το. Please. Σε μπεγκάρω, ρε. Όχι. Ένα λεπτό. Βάζει candy corn. Το κάνει. Έλα, please. Έλα, παρακαλώ. Όχι, μια άλλη κάτ. Θέλω ένα. Ρε, λέει ότι είναι... Ότι δεν το τρέιντάρει. Αλλά είναι νίον αυτό. Γεια σου. Και είναι πλούσια, το κορίτσι είναι πλούσιο. Αυτό. Έλα, παρακαλώ. Σε παρακαλώ, please, έλα, please. Ναι, όχι. Όχι, ρε. Όχι. Έλα, μέγα ήταν. Θέλω αυτή την αλεπού. Γιατί, θέλει να φτιάξει νέο. Ήθελα και εγώ να... Δεν ξέρω, offer. Κάνω offer. Πώς αξίζει αυτό? Ένα λεπτό. Νομίζω ότι αυτό είναι σπάνιο. Είναι λίγο σπάνιο. Αυτό το έκανα όμως. Το κάθε φίλερ, όπως έχω δει στο φύση, που είναι ένας YouTuber,
Του αρέσουν πάρα πολύ και τα κάνει collect. Έλα, please. Έλα, please. Δεν μου πρέπει. Αχ, γι' αυτό το ήθελα, για να είναι όντως. Αλλά τέλος πάντων, πώς αξίζει να έχουν. Grab. Okay, wait. Immer wait. So. Αχ. Ναι, κοίτα, αλήθεια τώρα. Άμα το πάρω αλήθεια τώρα θα τρελαθώ. Επειδή σήμερα είχα αρχίσει με καγκουρό και με 2 καγκουρά και Neon Swan και κάποιος μου κάνει offer Neon Lava Dragon, Mega Unicorn και Arctic Fox για τον καγκουρά. Και τώρα έχω ευκαιρία να πάρω Neon χελώνα που ήταν ο σκοπός του βίντεο. Πράγματι ήταν ο σκοπός του βίντεο. Γι' αυτό τώρα κάνω βίντεο. Άμα δεν το ήθελα δεν θα το έκανα το βίντεο. Αλλά αλήθεια τώρα θέλω λίγο να υπολογίσω. Πόσο είναι το value. Δηλαδή είναι παραπάνω από 23, αυτό είναι το σίγουρο. Μου είχε πει ο άλλος ότι το σουρού είναι 5,5. Αυτό είναι 12. Ναι, νομίζω win ήταν, αλλά για πολύ λίγο. Oh my gosh, έλα, σε παρακαλώ κάνε. Άμα το κάνει αυτό είναι πολύ μεγάλο για μένα. Δηλαδή πάντα ήθελα ένα τέτοιο. Παλιά το καλύτερο μου ήταν Neon καγκουρό και τώρα θέλω να πάρω Neon χελώνα. Και όταν εννοώ παλιά εννοώ πριν 2 χρόνια, επειδή έχω καιρό να παίξω από την. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, please. Oh my gosh. OMG. Ήθελα Neon καγκουρό και σήμερα παίρνω Neon χελώνα. Έλα, σε παρακαλώ. Oh my gosh. Είναι καλύτερη. Oh my gosh. Okay. Neon χελώνα. Oh my gosh. Δηλαδή πραγματικά ευχαριστώ. Oh my gosh. Okay. Παιδιά, πάντως, για να σας δείξω πόσες μέρες παίζω, δηλαδή ώρες. Ορίστε, παίζω μόνο 100 ώρες και έχω πετύχει Neon Turtle. Δηλαδή πήγα από ένα Neon Ultra Rare σε Neon χελώνα. Oh my gosh. Και ήταν μόνο επειδή ένα κοριτσάκι με είχε βοηθήσει και μου είχε δώσει 2 Legendary. Γι' αυτό, πάντως, πάμε λίγο να δούμε τα value. Αλήθεια τώρα να ρωτιέμαι πόσο είναι το value που έδωσα για την Neon χελώνα. Πριν με τον καιρό θα ήμουν περίπου 7 over. Αλλά τώρα για να δούμε. Πάλι λάθος το γράφω. Arctic. Συνολικά αυτά αξίζουν 18. Κάνε. Και 24. Και το καγκουρό που είναι 18. Τι γράφω τώρα. Και το καγκουρό. Περίπου το ίδιο ήταν, δηλαδή κοιτάξτε λίγο. Δηλαδή περίπου το ίδιο βάλει έδωσε. Ή όχι. Πόσο έδωσα, αλήθεια τώρα. Για λίγο, ήταν λίγο παραπάνω. Αλλά οκ. Δηλαδή είμαι πολύ χαρούμενος που το πέτυχα. Τώρα το βίντεο θα τελειώσει. Ευχαριστώ για όλους που ήταν στο βίντεο και ειδικά αυτήν που μου έδωσε την Neon χελώνα. Τα λέμε σε λίγο που θα κάνω και άλλο βίντεο. Bye!